παίρνεις βίντεο. Έλα. Με παίρνεις βίντεο. Βάρα. Ξανά. Ανέβα πάνω. Ξύλο. Βάρα την. Με φόρα. Πάτα την. Τι πάτησες, την έλυσες τώρα ρε. Κανονικά, πιάστε ένα χαρτοπετσεπούλα έτσι δεν θα μπει κάτι. Θα μπει κάτω από τον αρμό και δεν θα φύγει ποτέ από εκεί. Όσο και να παιδεύεσαι. Νάτι! Δεν είναι δυνατόν να το ζω αυτό το πράγμα. Όχι εμένα! Όχι εμένα! Έλα. Είναι κολλή. Έλα, δώσε σε μένα. Κάπου. Δώσε σε Όχι, μένα. μπορείς να κάτσεις κάπου, όχι εκεί. Όχι εκεί. Πάει το φωτιστικό. Δεν προλαβαίνω να τραβάω καλέ. Βγήκε. Σώθηκε η καημένη, δόξα τω Θεώ. Θα αφήσω λίγο. Ειλικρινά τώρα, πού ήταν όλες αυτές? Φύγε από εδώ. Stop the camera now. Please, say something. Λες να βγουν από τις... Δεν καταλαβαίνω από τι είναι. Κάποιος αγρύψε. Τα σπάει όλα. Για να δούμε. Ευτυχώς είσαι στον τρίτο και δεν ακούνε από κάτω. Δεν είναι